Τώρα για το Q&A Part 2. Πρώτη ερώτηση. Από πότε ασχολείσαι με τα κοινά? Με τα κοινά άρχισα να ασχολούμαι ενεργά το 2019, όποτε και μοίραζα φυλάδια για το Μάνο και τον Ορίζοντα, και στην ουσία η όλη αυτή τριβή με ενέπνευσε ώστε να φτάσουμε τώρα 4 χρόνια μετά στη δική μου υποψηφιότητα. Δεύτερη ερώτηση. Μπασκετάκι παίζεις ακόμα? Λοιπόν, παίζω και δεν παίζω. Κάτι κάνω. Σίγουρα όχι σε επίπεδα πεντέλης προτριετίας που έπαιζα με την ομάδα μου, αλλά εντάξει, το μπάσκετ να το κάνεις, είναι αιώνιος έρωτας, δεν το παρατάς ποτέ. Τρίτη ερώτηση. Στον ελεύθερο σου χρόνο τι κάνεις? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, στον ελεύθερο μου χρόνο ασχολούμαι ως επιτοπλίστων με την πολιτική επικαιρότητα. Βαρετό. Ασχολούμαι με τα αθλητικά, ασχολούμαι με τα ζωάκια μου και παρακολουθώ ταινίες και σειρές, οπότε όποιος θέλει προτάσεις ξέρει που να με βρει. Και η τέταρτη και τελευταία ερώτηση του βίντεο. Αν εκλεγείς, πώς θα το συνδυάσεις με τη σχολή ή και τη δουλειά? Δεν θεωρείς πως θα σε περιορίσει? Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Πιστεύω πως όλα στη ζωή με σωστό προγραμματισμό και με θέληση είναι εφικτά. Το γεγονός ότι αυτό το οποίο κάνω το αγαπάω με όλη μου την ψυχή, αλλά και το ότι θέλω να προσφέρω με κάθε μου δύναμη στο κοινό σύνολο, πιστεύω ότι θα μετριάσει κατά πολύ τα εμπόδια στον δύσκολο αυτό στίβο. Σας περιμένω αύριο για το Part 3.